Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε και θα πάμε αμέσως τώρα να δούμε μια πολύ ενδιαφέρουσα έκθεση φωτογραφίας που έχει επιμεληθεί η ίδια η Μαρίνα Βερνίκου. Δεν είναι η πρώτη φορά νομίζω που κάνει έκθεση λεύκομα φωτογραφίες. Είναι το αγαπημένο της χόμπι και γενικώς φέρνει έτσι αποτυπωμένες σε φιλμ τις αναμνήσεις της από διάφορα ταξίδια που κάνει. Και μας μιλάει βέβαια και για το γάμο της αλλά και για τα τρία της παιδιά και για το πώς έχει καταφέρει κιόλας και διατηρεί μια τόσο άψογη σιλουέτα μετά από 3 γένες. Η Μαρίνα Βερνίκου είναι μια δραστήρια γυναίκα που συνδυάζει τις επαγγελματικές της υποχρεώσεις με εκείνες της μαμάς. Τη συναντήσαμε στην έκθεση που παρουσίασε και μας μίλησε για τη μεγάλη της αγάπη, την οικογένειά της αλλά και τη φωτογραφία. Πιστεύω ότι άμα δεν δουλεύεις και είσαι μόνο μαμά, μπορεί να τρελαθείς. Δεν γίνεται, κάτι πρέπει να ασχολείσαι. Αλλιώς τι θα κάνεις όλη μέρα, περιμένεις που θα γίνουν τα παιδιά. Τα παιδιά γυρνάνε. Τώρα πια η μεγαλύτερη μου κόρη γυρνάει 5 ώρα το απόγευμα στο σπίτι. Οι άλλοι γυρνάνε στις 3. Οπότε εντάξει, υπάρχει πολύ ελεύθερος χρόνος για να δουλεύει κανείς. Πώς είναι η ζωή στο σπίτι με 3 παιδιά? Δεν είναι εύκολο, έχει πολύ φασαρία. Αλλά εμένα μου αρέσει, επειδή είμαι έτσι. Δεν τα κάνω πολύ κέφτα παιδιά. Και όχι μόνο τα 3, κάθε μέρα έχω και άλλα 3-4 φίλους που παίζουν και φωνάζουν. Είστε γεννημένοι γι' αυτό μάλλον. Τους ηρεμείτε εσείς μάλλον. Ναι, είναι επειδή ήμουν μοναχοπέδι και ήθελα πολλά παιδιά. Βλέπουμε το σύζυγό σας ότι είναι σαν να μην περάσει καμία μέρα από πάνω σας, από εκείνα τα χρόνια που σας πρωτοείδα. Πώς διατηρείτε αυτή η σχέση? Θεωρώ ότι πρέπει να είσαι φίλος. Δηλαδή, εμένα ο σύζυγός μου είναι ο καλύτερος μου φίλος. Δηλαδή, ό,τι έχω να πω, σε αυτό να τα πω. Δηλαδή, είναι το φιλαράκι. Θα γύρω στο σπίτι, θα του πω να σου πω αυτό και αυτό. Το οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό. Μοιάζετε σαν να μην είστε παντρεμένοι. Μοιάζετε σαν να γνωριστήκατε χθες έτσι όπως σας είδα εγώ. Αλλάζει κάτι μετά το γάμο? Για μένα όχι, δεν άλλαξε τίποτα. Ίσα ίσα ήρθαν τα παιδιά και είμαστε πολύ πιο χαρούμενοι. Τώρα μάλιστα γυρνάμε σπίτι και άμα το έχουμε λίγο το λέμε, τι έγινε παιδιά, γιατί είμαστε μόνοι μας. Σας βλέπω πάρα πολύ αδύνατη. Δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω αν σαν γυναίκα έχετε το δικό σας χρόνο για την δική σας τον προσωπικό σας χρόνο, για ένα γυμναστήριο, γιατί μετά από 3 παιδιά βλέπω ότι είστε πάρα πολύ αδύνατοι. Σίγουρα προσέχω τη διατροφή μου και καταρχήν πρέπει να ρίξω τον άντρα μου, γιατί από εκεί ξεκινάει να έχεις καλή σχέση. Άμα δεν έχεις τον άντρα σου πρέπει να είμαστε, όχι προσέχω τον εαυτό μου, αλλά πιο πολύ στη διατροφή. Και το καλοκαίρι βεβαίως κολυμπάω. Ξεκίνησα από πάντα όσο θυμάμαι, δηλαδή πρώτη φωτογραφική μηχανή μου την πήρε ο πατέρας μου. Πρέπει να ήμουν 5η εκδημοτικού και από τότε δεν σταμάτησα. Φωτογραφίζω κάθε μέρα. Ωραίο χόμπι. Ωραίο κορίτσι, ωραία οικογένεια. Δηλαδή αυτή την κοπέλα πραγματικά την πρώτη στιγμή που έτσι την είδα μου έκανε τρομερή εντύπωση. Είναι ένα ψηλόλιγνο κορίτσι. Έχει κάνει ήδη 3 παιδιά. Φοβερό σώμα, Και πολύ έτσι πανέμορφη και πολύ ωραίο κορίτσι. Εγώ την έχω πετύχει πολλές φορές στη Σύφνο. Αγαπάει Σύφνο πολύ, μα και στη Σύφνο έχει παντρευτεί. Νομίζω έχουν και καταγωγή από τη Σύφνο, δεν κάνω λάθος, ο πατέρας της. Αυτό δεν το θυμάμαι καλά. Και την έχω πετύχει πολλά καλοκαίρια. Παιδιά είναι πάρα πολύ απλή στη συμπεριφορά της. Θα μιλήσει με όλο τον κόσμο. Την έχω δει με τα παιδιά της. Πραγματικά είναι απίστευτη μάνα. Και μου είχε κάνει εντύπωση αυτό που είπε για το σύζυγό της, που λέει είμαστε φίλοι και τα συζητάμε όλα. Τελικά αυτό δεν είναι το μυστικό ενός γάμου. Να είσαι με τον άλλον. Όχι εννοείται να φύγει ο ερωτισμός και να φύγει όλο αυτό. Να μπορείς να μιλήσεις άντρα πώς θα μιλήσεις ένα φίλο σου. Και τους έχω δει και είναι ένα ζευγάρι πολύ αγαπημένο, πολύ ωραίο. Σαν εικόνα μόνο. Όλη η οικογένεια είναι πολύ όμορφη και επειδή όλοι τελικά συμμετέχουν στη Σύφνο, είναι και πολύ πιο όμορφη κοπέλα, άβαφη και απεριποίητη. Δηλαδή είναι πραγματικά μια μαγική εικόνα να δεις όλη την οικογένεια, γιατί είναι και ο άντρας ένας πολύ όμορφος άνθρωπος και τα παιδιά τους. Και βλέπεις μια φυσιολογική οικογένεια που απολαμβάνουν την κάθε του στιγμή. Στην παραλία, τα τάιζε, ένα κορμί απίστευτο, οι Κυριακοί της δεν υπάρχουν. Μπράβο. Λοιπόν, θα πάω εγώ τώρα να βρω ένα άλλο κορίτσι, το οποίο είναι και αυτό πάρα πολύ όμορφο. Με πολύ ωραίο σώμα, δεν έχει παντρευτεί, δεν έχει κάνει